Έχω δικαίωμα να πηγαίνω σχολείο όπως όλα τα παιδιά του κόσμου. Γιατί στο σχολείο μπορώ να μαθαίνω καινούργια πράγματα για να ανακαλύπτω τα ταλέντα μου. Έχω δικαίωμα να πηγαίνω στο γιατρό και να με κάνει καλά όταν αρρωσταίνω. Έχω δικαίωμα να λέω τη γνώμη μου ακόμα και αν κάποιοι δεν συμφωνούν με αυτή. Έχω δικαίωμα να ζω σε έναν κόσμο που σέβεται το φυσικό περιβάλλον για να είμαι υγιής και να χαίρομαι τις ομορφιές της φύσης. Έχω το δικαίωμα να μεγαλώνω σε έναν κόσμο χωρίς βία και φτώχεια, όπου τα μοναδικά όπλα που θα υπάρχουν θα είναι η αγάπη και η ειρήνη. Έχω δικαίωμα να συμμετέχω ισότιμα στην εκπαίδευση και στο παιχνίδι, να είμαι μέλος μιας ομάδας και να μην είμαι στο περιθώριο.